και με αυτούς. Έτσι για την ιστορία. Έτσι πέραν της απλής διακοπής του μνημοσύνου του Οικουμενικού Πατριάρχου, η Μονή διέκοψε από τότε και μέχρι σήμερα την εκκλησιαστική κοινωνία με όλες τις άλλες αγιορητικές μονές και με όλες τις ορθόδοξες εκκλησίες, ενώ προσεχώρησε σε πλήρη και αποκλειστική εκκλησιαστική κοινωνία με μία από τις παρατάξεις των λεγόμενων ΓΟΧ, δηλαδή των παλαιομυρολογητών, οι οποίες σημειωτέων παρατάξεις δεν έχουν εκκλησιαστική κοινωνία ούτε μεταξύ τους. Από τότε στη Μονή δεν γινόταν δεχτός για εγκαταβίωση παρά μόνον όποιος δεχόταν εκκλησιαστική κοινωνία αποκλειστικά και μόνο με την παράταξη αυτή, ενώ οι υπόλοιποι εδιώκοντο. Η αποκοπή λοιπόν αυτή εκδηλώθηκε το 1972 με την άρνηση του αντιπροσώπου της Μονής να συμμετάσχει στις κοινές τελετές στον Ιερό Ναό του Πρωτάτου, αλλά ακόμη και στη μικρή απλή και ταπεινή προσευχή των αντιπροσώπων πρώτης ενάρξεως των συνεδριάσεων της Ιεράς Κοινότητος. Μετά την κατ' επανάληψη διαπίστωση των ανωτέρω, η Ιερά Κοινότης ως πρώτο μέτρο απέπεμψε προσωρινά τον αντιπρόσωπο, παρακαλώντας και αναμένοντας την επιστροφή της Μονής στην κανονική τάξη. Αυτή η επιστροφή δεν συντελέστηκε ποτέ, αλλά μάλλον οριστικοποιήθηκε η αποκοπή, όχι μόνο εκκλησιαστική αλλά και διοικητική. Η Μονή, παρά τις κατ' επανάληψη προσκλήσεις της Ιεράς Κοινότητος, δεν απέστειλε εφ' εξής αντιπρόσωπον, εκτός από μια διπλή το 1973, ή επιστάτη. Δεν συμμετείχε σε καμία κοινή δραστηριότητα, αλλά και δεν επέτρεψε την άσκηση αρμοδιοτήτων της Ιεράς Κοινότητος σε αυτήν. Σε μια προσπάθεια να συγκρατήσει την καταστροφική πορεία της Μονής, η Ιερά Κοινότης προέβη από το 1974 σε αποφάσεις απελάσεως μόνον του ηγουμένου και των επιτρόπων της Μονής, οι οποίοι έκτοτε απόλεσαν την ιδιότητα του αγιορείτου μοναχού. Αυτοί κατεφρόνησαν τις αποφάσεις της Ιεράς Κοινότητος, τακτική που καθιερώθηκε απαρεγκλήτως από τότε μέχρι προσφάτως, και συνέχισαν να προβαίνουν σε πράξεις διοικήσεως και διαχειρίσεως της Μονής. Από τότε η διοίκηση της Μονής εισήλθε σε καθεστώς παρανομίας για το Άγιον Όρος. Δεν αναγνώρισε αυτήν τη διοίκηση ποτέ, θεωρώντας και τις όποιες πράξεις της ανυπόστατες. Με αυτό το καθεστώς παρανομίας έγιναν και δύο εκλογές ηγουμένων, το 1975 και το 1999, που φυσικά δεν αναγνωρίστηκαν ποτέ από το Άγιον Όρος. Επίσης, μη υπαρχούσης νομίμου διοικήσεως της Μονής κατά τον καταστατικό χάρτη Αγίου Όρους, έγιναν παράνομες και ανυπόστατες προσλήψεις νέων μοναχών, και έτσι μετά την αποβίωση των παλαιών κανονικών μοναχών δεν υπήρχε πλέον αδελφότη στη Μονή, παρά μόνο μία ομάδα προσώπων που κατέχουν το κτίριο της Μονής. Παρακαλώ να προσεχθεί ιδιαιτέρως ότι όλοι αυτοί οι ταλέποροι άνθρωποι που προσήλθαν και ερασοφόρεσαν εν γνώση τους αποδέχθηκαν ένα καθεστώς ανομίας και αντικανονικότητος. Είχαν απόλυτη συνείδηση ότι το Άγιον Όρος δεν τους εγγράφει στα κεντρικά μοναχολόγια και δεν τους αναγνωρίζει παντάπαση, και ότι εν τέλει δεν είχαν κανένα δικαίωμα να εγκαταβιώσουν εκεί. Η ομάδα αυτή συγκέντρωνε λοιπόν όλα τα χαρακτηριστικά ιδιαιτέρας αδελφότητος που απαγορεύει ρητά ο καταστατικός χάρτης Αγίου Όρους, άρθρο 183. Και εισχολείτο επίσης επιμελώς με την προσέλκυση και άλλων στο φρόνημά τους, πράγμα που επίσης απαγορεύεται από το άρθρο 184. Υπό την έννοια αυτή, όλοι αυτοί οι άνθρωποι αποτελούν κλασικές περιπτώσεις σχισματικών, κάτι που έτη μάλλον απαγορεύεται απολύτως από το Σύνταγμα της χώρας, από τον καταστατικό χάρτη του Αγίου Όρους. Και δεν ήταν μόνο αυτά. Παράλληλα, οι ίδιοι δεν επέτρεπαν τον έλεγχο των κτηρίων και κοιμηλίων της Μονής από τις αρμόδιες αρχές, αρνούμενοι τροποντινά την κυριαρχία του ελληνικού κράτους και την ισχύ των σχετικών νομοθετικών διατάξεων. Αλλά και επίσης δεν επέτρεπαν την άσκηση της εποπτείας της Ιεράς Κοινότητος επί των κοιμηλίων, κατά παράβαση των σχετικών διατάξεων,
Ταυτόχρονα προέβαιναν σε πράξεις διαχειρίσεως της κινητής και ακινήτου περιουσίας της Μονής, παρόλο που έλειπαν τα κατά τον καταστατικό χάρτη Αγιώρους προς τούτο νόμιμα όργανα, διαπράττοντας φετερισμό εξουσίας και τα συναφή αδικήματα. Επί 30 χρόνια το Άγιον Όρος δεν ανεγνώρισε ποτέ την παρανομία τους. Παρά ταύτα όμως επεδείκνυε και ανοχή με την ελπίδα της επιστροφής τους στην κανονική αγιορητική τάξη, μη ασκώντας ποτέ βία κατά αυτόν, αλλά μάλλον εξυπηρετώντας τους φιλανθρώπους και τις ανάγκες τους ως φυσικών προσώπων, πράγμα για το οποίο εισέπραξε εν τέλει πικρή αγνωμοσύνη. Έγιναν αναρρύθμιτες προσπάθειες προσεγγίσεως και από την πλευρά του Αγίου Όρους, αλλά και από την πλευρά του Οικουμενικού Πατριαρχείου, χωρίς αποτέλεσμα. Στο διάστημα αυτό υφήρπε παράλληλα και μία κρυφή σκοπιμότης, δηλαδή της εκμεταλλεύσεως της επιδεικνυωμένης επιοικίας των αγιορητών, προκειμένου να κερδιθεί αναγνώρισης και νομιμοποίησης της παρανόμου καταστάσεως. Αυτό φάνηκε ιδιαίτερα στο θέμα της εισπράξεως της ετήσιας οικονομικής χορηγίας που δίδει το κράτος στις αγιορητικές μονές. Από το 1995 περίπου λοιπόν παρατηρήθηκε μία ενίσχυση της τάσεως αυτής, η οποία κορυφώθηκε μετά την ανάδειξη του ηγέτου του νέου ηγουμένου Μεθοδίου το 1999, ο οποίος διακρίνεται από έναν πρωτοφανή μαξιμαλισμό και φανατισμό. Οπότε και διεφάνει καθαρά ότι δεν υπήρχε πλέον η παραμικρή ελπίδα επιστροφής στην κανονική αγιορητική τάξη, αλλά υπεστηρίζεται πλέον ρητά η διεκδίκηση αναγνωρίσεως, πράγμα που κατέστρεψε οριστικά οποιαδήποτε προσέγγιση και διάλογο. Είναι χαρακτηριστικό ότι η τελευταία συνάντησή μας, 17η, που είχαμε ως Ιεροκοινοτική Επιτροπή με τον ίδιο και με εκπροσώπους των κατεχόντων την Μονή περί το 2000, αν θυμούμε καλώς, ήταν αυτή κατά την οποία ο ανωτέρω πατήρ Μεθόδιος αλαζονικά δήλωσε ότι δεν θα ξαναπροσέλθει σε καμία συνάντηση και ότι απαιτεί να του απευθυνθεί επίσημο έγγραφο είτε της Ιεράς Κοινότητος είτε της διοικήσεως του Αγίου Όρους, με το οποίο να προσφωνείται ως αρχιμανδρίτης και καθηγούμενος της Ιεράς Μονής Εσφυγμένου. Αυτή ήταν και η οριστική διακοπή οποιασδήποτε προσπάθειας συνεννοήσεως. Η Ιερά Κοινότης αναγκάστηκε προκειμένου να προστατεύσει το ιερό καθίδρυμα της Ιεράς Μονής Εσφυγμένου, αλλά και το αγιορητικό καθεστώς, να μην παρέχει στην ομάδα αυτή πράγματα που δεν δικαιούται νόμιμα, για να μην χρησιμοποιείται αυτό ως έμεση αναγνώριση. Από τότε άρχισε με χαρακτηριστική αχαριστία η οργανωμένη τακτική αλλοιώσεως της πραγματικότητος, καθώς οι εκ της Μονής ανεφέροντος σκοπίμως σε φανταστικά σκληρά μέτρα και παρουσίαζαν την Ιερά Κοινότητα ως δίμιον και αυτούς ως μάρτυρας, προσκαλώντας μάλιστα σε αντίδραση τους φίλους και υποστηριχτές τους, οι οποίοι και δημιουργούσαν κατά περιόδους ανάλογες ταραχές, όπως ακριβώς και σήμερα. Κατά τη διαπίστωση της οριστικής αρνήσεως για επιστροφή και του πλήρους προσανατολισμού προς την κατεύθυνση της αξιωματικής διεκδικήσεως αναγνωρίσεως, το Άγιον Όρος αναγκάστηκε να στραφεί και στη δικιά του νομική κατοχύρωση και προέβη σε προσεκτικές αντίστοιχες ενέργειες, έχοντας ως μοναδική του ελπίδα για ειρηνική και ομαλή επίλυση του προβλήματος και αποφυγή της ανεπιθυμβιαίας επιβολής του νόμου, την κατάδειξη και επίγνωση από όλους της παρανομίας, αλλά και των πραγματικών σοβαρών θρησκευτικών και εθνικών διαστάσεων του ζητήματος. Έτσι, μετά από βαθιά μελέτη του θέματος και την εκπόνηση πλήρους εκθέσεως, κατηρτίστη εκτενέστατη γνωμοδοτική μελέτη επιφανών νομικών, ελήφθησαν με τα σοβαρότητος και συνέσεως αποφάσεις της εκτάκτου διπλής Ιεράς Συνάξεως
και εν συνεχεία εδρομολογήθησαν οι απαραίτητες νομικές διαδικασίες για τη λήψη εκείνων των αποφάσεων που προβλέπουν το Σύνταγμα και ο καταστατικός χάρτης Αγίου Όρους, προκειμένου να παραχθούν τα ένομα αποτελέσματα που θα σταματήσουν κάθε διεκδίκηση εις βάρος του Αγίου Όρους. Το Νοέμβριο του 2002 κατεβλήθη η στάτη προσπάθεια συνεννοήσεως και επεδόθησαν προσωπικές κλήσεις προς τον καθένα από τα μέλη της αδελφότητος εντός εισαγωγικών, προκειμένου να τους δοθεί το δικαίωμα της ακροάσεως. Αυτοί, εντελώς αδικαιολόγητα, δεν αξιοποίησαν την ευκαιρία να αναπτύξουν τις απόψεις τους και να έρθουν σε στοιχειώδη επίσημη προσωπική επικοινωνία με τις Ιερές Μονές μέσω των αντιπροσώπων τους. Έκλεισαν τις πύλες της Μονής, αρνήθηκαν να παραστούν ενώπιον της Ιεράς Κοινότητος και ανταυτού απέστειλαν πανομοιότυπες εξώδικες υβριστικές απαντήσεις εντελώς ατόπου περιεχομένου. Παράλληλα οργανώθηκε νέα έξαρση ψευδολογίας και παραπληροφορήσεως, παρουσιάζοντας την κλίση προς ακρόαση, δηλαδή την παροχή εποφελούς για αυτούς δικαιώματος, ως διωγμό, χάρη της πίστεως, κατά τρόπο τελείως παράλογο, εκτοξεύοντας απίστευτες διαβολές και αφήνοντας μάλιστα να διαρρέουν και τρομακτικές απειλές εις βάρος των μονών του Αγίου Όρους. Με τον τρόπο αυτόν επιβεβαιώθηκε απλώς η αμετανόητος και οριστική αποκοπή και η χαόδης απόσταση των προσώπων αυτών από τον κορμόν του Αγίου Όρους, αλλά και διαπιστώθηκε επίσημα η σύμπτυξη απαγορευμένης ιδιαιτέρας αδελφότητος, που ασκεί απαγορευμένα επίσης επιποινή απελάσεως, προσελητισμό και προπαγάνδα. Παράλληλα, το Σεπτό Οικουμενικό Πατριαρχείο, βάσει των ιδίων παρουσιαζομένων χαρακτηριστικών, επιβεβαίωσε την διαπίστωση ότι αυτοί τελούν σχίσματοι και με πατριαρχική συνοδική απόφαση κήρυξε σχισματικούς όλα τα μέλη της απαγορευμένης αυτής αδελφότητος. Με βάση όλα αυτά η Ιερά Κοινότης προέβη εν τέλει σε εμπεριστατωμένη διοικητική πράξη απελάσεως των ανωτέρων προσώπων ονομαστικός. Κατόπιν τούτου η υπόθεση περιήλθε στη δικαιοδοσία της διοικήσεως Αγίου Όρους, που εξέδωσε τις κατά νόμο πράξεις περί εκτελέσεως. Ελπίζεται ότι θα γίνεται αντιληπτό ότι δεν ήταν πλέον δυνατή και δεν είχε κανένα έρισμα η συνέχιση της κατοχής μίας κυριάρχου μονής από αυτούς. Πράγμα που αφορούσε βέβαια κυρίως τους έχοντας την ηγεσία της ομάδος. Και θα συνεμορφούντο στις αποφάσεις των ανωτάτων αρχών του Ιερού Τόπου, πηγαίνοντας να συμβιώσουν σε ομόφρονες τους οπουδήποτε αλλού, ενώ θα ανεζητείτο και κάποια λύση για όσους δεν είναι το δυνατό να προβούν σε τέτοια μετακίνηση για λόγους υγείας, ηλικίας ή άλλους. Δυστυχώς, ανταυτού έκτοτε μεθόδευσαν και εκτελούν μία άνευ προηγουμένου και άνευ ιασδήποτε αναστολής εκστρατεία κατά του Αγίου Όρους, της Εκκλησίας και της ελληνικής πολιτείας, για να σπηλώσουν και με τρόπο εκβιαστικό να αποθαρρύνουν τον τίμιο και αγνό αγώνα των Αγιοριτών Πατέρων υπέρ του Ιερού Τόπου τους. Έτσι, χρησιμοποιώντας χωρίς φόβο Θεού όσα θεμητά και αθέμητα μέσα παρέχουν οι σύγχρονες τεχνικές κατασκευής εικονικών πραγματικοτήτων, παρουσίασαν τους μένε αυτούς των ως θύματα δήθεν διωκόμενα για την πίστη και τα θρησκευτικά τους φρονήματα, ενώ συμβαίνει ακριβώς το αντίθετο. Όλους δε τους αγιορείτες ως τυράννους και κακούργους, πράγμα που δεν σκέφτηκε να πει κανείς στη μακραίωνη ιστορία του Ιερού Τόπου, και μόνον εχθροί και πολέμοι του Αγίου Όρους θα μπορούσαν να σοφιστούν. Μέσα από όλα αυτά επιβεβαίωσαν ότι δεν έχουν την παραμικρή σχέση με το ήθος, το ύφος, το πνεύμα και την ιστορία του Αγίου Όρους και την ορθόδοξη μοναστική χριστιανική παράδοση, και ότι είναι γνήσιοι εκπρόσωποι του κοσμικού φρονήματος. Το κοινό
είχε έκτοτε αρκετές φορές την ατυχία να παρακολουθήσει μία άνευ προηγουμένου θεατρική παράσταση. Οι αυτοπροβαλλόμενοι ως δίθεν γνήσιοι εκπρόσωποι του ορθοδόξου ασκητισμού απεδείχθησαν πραγματικοί κοσμικοί αστέρες, περιερχόμενοι καθημερινώς κοσμικούς τηλεοπτικούς και ραδιοφωνικούς σταθμούς, επιζητώντας δημοσιεύματα σε εφημερίδες και έντυπα ανεξαρτήτως ηθικής ή άλλης ποιότητος, διοργανώνοντας συνεντεύξεις τύπου σε πολυτελή ξενοδοχεία, ανοίγοντας ιστοσελίδες στο διαδίκτυο και ούτω καθεξής. Πράγματα τα περισσότερα από τα οποία οι μονές που αυτοί κατηγορούν ως δίθεν εκοσμικευμένες επιμελώς αποφεύγουν και ίσως ούτε σκέφτηκαν ποτέ να κάνουν. Το χειρότερο όμως ήταν το περιεχόμενο όλης αυτής της εκστρατείας. Ασύστολη παραγωγή και παραπλανητική διοχέτευση ευπέμπτων συνθημάτων περί διωγμών υπέρ της πίστεως κλπ. Ενώ δεν πρόκειται ούτε για διωγμών, ούτε περί πίστεως, αλλά για ανοιχτή δημόσια περιφρόνηση της τάξεως και των διατάξεων του Αγίου Όρους, όπως θα εξηγήσουμε παρακάτω. Με όσα ανέφερα προηγουμένως, ελπίζω ότι έδωσα το περίγραμμα της αντιλήψεως του Αγίου Όρους για την ενότητά του και των σκοπών και κατευθύνσεων που είχαν οι ενέργειές μας προς αντιμετώπιση μιας άκρος επικινδύνου σχισματικής καταστάσεως. Η συνέχεια είναι γνωστή. Αφού οι αποφάσεις της Ιεράς Κοινότητος επεκυρώθησαν από το Συμβούλιο Επικρατείας και αφού θεωρήθηκε ότι δεν υπάρχει αδελφότητα στη Μονή, η Ιερά Κοινότης όρισε νέα αδελφότητα υπό τον αείμνηστο Γέροντα Χρυσόστομο, η οποία και από το έτος 2005 που ανέλαβε δεν πράττει τίποτε άλλο από αυτό που της ενεπιστεύθη το Άγιον Όρος και το Οικουμενικό Πατριαρχείο και η Ελληνική Πολιτεία. Με την αντίληψη των καθηκόντων της νέας αδελφότητος, το Άγιον Όρος εγεύθη με απερίγραπτη ανακούφιση την πλήρη αποκατάσταση της λειτουργίας του ως όλου. Δόξα τω Θεώ, η Ιερά Κοινότης λειτουργεί πλέον με αντιπροσώπους και των 20 ιερών μονών του. Οι γνώμοι και τα θέματα της Ιεράς Μονής Εσφυγμένου ακούγονται και εξετάζονται από το κοινό του Αγίου Όρους. Η λαυριωτική Ιερά Επιστασία χαίρει με τη συμμετοχή επιτέλους του τετάρτου μέλους της, του εσφυγμενήτου επιστάτου δηλαδή. Το κονάκι της Μονής της Καριές λειτουργείται κανονικά. Οι άνθρωποι αυτοί, τους οποίους μέχρι το 2005 αποκαλούσαμε παρανόμως κατέχοντες, ετράπησαν πλέον σε καταληψίες των κτηρίων της Μονής. Αν υπάρχει περίπτωση κάποτε κάποιοι από αυτούς να είχαν ένα βαθμό άγνοιας στις θέσεώς τους έναντι του Αγίου Όρους, σήμερα δεν δικαιολογείται καμία άγνοια, προσποιούμενοι ότι πιστεύουν σε όσα λέγουν. Επιμένουν πεισματικά να κρατούν τα κτίρια και μαζί με αυτά τα κοιμήλια, τα ιερά λείψανα, τα πολύτιμα χειρόγραφα, το αρχείο, τα πράγματα της Μονής. Άνθρωποι εκ των οποίων κάποιοι είναι απολύτως άγνωστοι, έχουν στα χέρια τους όλα αυτά τα τιμαλφή που διατήρησαν παλαιοί πατέρες αγιορείτες μερικά επί 10 αιώνες. Σήμερα, στην φθήνουσα ομάδα της καταλήψεως, όπως πληροφορούμεθα, εισέρχονται και εξέρχονται άνθρωποι